Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε κρυφτό με τους φίλους μου. Έχουμε και μία έκπληξη. Θα είναι μαζί μας και ο Νικόλας και ο Λαγκάνης, όπως σας είπα. Δημήτρη, φίλα, άιντε. Παιδιά, πού πάμε? Έλα γρήγορα παιδιά. Δημήτρη. Όπα. Πού να κρυφτούμε? Στο παλιό το φαρμακείο. Πιο παλιό το φαρμακείο. Νικόλα! Πού πας? Εντάξει. Δημήτρη, πού είσαι? Έλα. Οπα. Πού πάμε? Γιάννη. Πού πάμε? Νομίζω με ψάχνουν οι γονείς μου. Γιατί είδα την κοντέ να με ψάχνει. Γιατί είδα τη μαμά του Νικόλα μας. Πού πάμε? Πάμε πιτσαρία. Θα μας δει. Εντάξει, και θα τελειώσει γρήγορα. Γιατί? Πώς να τραβάω έτσι? Όχι. Τρέξτε γρήγορα. Δημήτρη, τώρα που πάμε? Παιδιά, κουραστήκαμε. Ακόμη δεν θέλει να μας βρει ο Δημήτρης. Λες βγήκε? Άιντε, ελάτε. Πάμε. Πού να πάμε? Άντε, πάμε. Δημήτρη, τραβάω έτσι. Ένα παλιό, κοιτάξτε τι έγινε. Αυτό δεν γίνεται. Φαίνομαι. Γεια σας παιδιά. Δεν φαίνομαι καθόλου. Αλλά λέμε. Ποιον είναι? Άιντε, έλα πάμε. Να πάω μια στη μαμά μου και έρχομαι. Θα σβήσω το βιντεάκι. Θα κάνω και part 2. Παιδιά, όπως είπα, θα κάνουμε part 2. Γι' αυτό θα σβήσουμε αυτό το βιντεάκι και θα ανοίξουμε πάλι. Τι είναι πίσω? Πού πίσω, πού πίσω? Πίσω από την εγκλησία. Πάω στη μαμά μου γρήγορα και έρχομαι. Παιδιά, όπως σας είπα, θα ανοίξω πάλι part 2. Άντε, γεια. Bye, bye. Άντε, γεια.